Γεια σας μάγκες, Χάρης εδώ, ελπίζω να είστε όλοι καλά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Αυτό το βίντεο είναι για challenges και πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο challenge γρήγορα. Κάνε ανάποδο ψαλίδι στο χωριό. Πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, περιμένετε. Έχουμε το ψαλίδι και το κάναμε ανάποδο. Δεύτερο challenge. Λοιπόν, και για το ψαλιδάκι πετάμε παντόφλες, φύγει και εσύ, και πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ξεκινάμε. Ξανά. Λοιπόν, ξανά. Ξανά για τρίτη προσπάθεια. Πάμε. Δεν μπήκε. Άστο. Τέλος. Κλείστο. Για 103η προσπάθεια. Μπήκε. Επόμενο. Δημοσίευσε τα 3 εκατομμύρια subs. Θα σας πω τι ακριβώς είναι αυτό γρήγορα. Όταν ήμουν μικρός, έκανα κάποια βίντεο που απλά τα κρατούσα εγώ από μόνος μου και έλεγα ότι τα ανεβάζω στο YouTube. Και είχα φτάσει 3 εκατομμύρια subscribers στα όνειρά μου. Και είχα κάνει ένα βίντεο για τους 3 εκατομμύρια που έκανα μπάνιο με λάστιχο. Και το είχα δείξει στους φίλους μου και είχαμε σκάσει τα γέλια. Και πάμε να σας δείξω λίγο γιατί ντρέπομαι. Εντάξει, είμαι και μικρούλης και δεν πολύ καταλάβανα. Κοίτα εδώ κριντζιές που έκανα. Κοίτα. Ό,τι να είναι. Ναι. Συγγνώμη που σας έδειξε αυτό το πράγμα. Βγάλετε το από τη μνήμη σας. Επόμενα. One touch challenge. Με την έννοια να σουτάρω κατευθείαν χωρίς κοντρόλ. Πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το one touch challenge. Θα σας εξηγήσω και τι είναι αυτό. Λοιπόν, το one touch challenge είναι δίνω πάση στον τοίχο, μου ξανάρχει την μπάλα και σουτάρω κατευθείαν. Πάμε να το κάνουμε. Επόμενο. Μείνε κάτω από το νερό για 24 ώρες. Εύκολο, το κάνω άνετα. Πάμε να σας το δείξω πώς να το κάνετε. Είναι πανεύκολο. 1 λεπτό. Περιμένετε. Λοιπόν, και φίλοι του καναλιού θα κάνουμε το 24 ώρες challenge. Πάμε! Καλά παιδί μου, πας καλά. Τι κάνεις, έχεις λαζέψει τελείως. Έλα μωρέ. Κάνω 24 ώρες κάτω από το νερό. Το ζήτησε ένας φίλος του καναλιού. Να σου κάνω εγώ ένα challenge. 24 ώρες τρώγοντας παντόφλα. Θα δεις εσύ, θα δεις. Ρε μαμά, πραγματικά 24 ώρες τρώγοντας παντόφλα. Δηλαδή, έλεος, αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Έλεος. Λοιπόν, επόμενο. Κάνεις skydiving ή backflip ή frontflip. Λοιπόν, εγώ θα προτιμήσω να κάνω backflip που είναι και πολύ εύκολο. Πάμε να το κάνουμε. Παιδιά, να κάνετε backflip είναι πολύ εύκολο γιατί back είναι η πλάτη και flip είναι η τούμπα. Οπότε πάμε να κάνουμε backflip. Να, εδώ η πλάτη και εδώ η τούμπα. Φάε κατσαρίδα. Είναι το επόμενο challenge που είναι και πολύ εύκολο. Πάμε να τη φάμε. Λοιπόν, έβαλα και τα γυαλιά για να παίρνουμε φουλ ωραίος γκάνγκστερ. Τέλος πάντων, πάμε να φάμε και την πολύχρωμή μας εδώ πέρα κατσαρίδα. Σε 3, 2, 1, πάμε. Τίγκα στις βιταμίνες είναι. Λοιπόν, η κατσαρίδα ήταν πεντανόστιμη. Ήτανε. Επόμενο και τελευταίο challenge. Τάισε τη Λούνα. Αυτό μας τα έχει γράψει ένας φίλος με το σχολείο που τέλος πάντων έχει ένα σκυλί που το λένε Λούνα. Ωραία, και μου είχε πει, μου έβαλε challenge να ταΐσω τη Λούνα, το σκυλί του δηλαδή, που το έχω και που μου τέλος πάντων τη χαϊδεύω. Οπότε πάμε να τη ταΐσουμε. Πάμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε την τροφή μας και εδώ έχουμε τη Λούνα. Τη Λούνα Πάρκ. Πάμε να τη δώσουμε να φάει. Μάλλον δεν πεινάει τώρα, στην ξαναταΐσουμε. Λοιπόν, καλά φυσικά και θα φάω το φαγητό της Λούνας, αφού δεν θέλει να φάει. Τέλος, αυτό είναι το βίντεο παιδιά. Περιμένετε να φάω γιατί θα σταρβώ κατά πιο. Λοιπόν, ωραία, αυτό το βίντεο να είστε όλοι καλά. Μεγάλος χορηγός του σημερινού βίντεο ήταν η γιαγιά μου που με βοήθησε πάρα πολύ στα challenges που κάναμε με την μπάλα και το challenge με 24 ώρες κάτω από την πισίνα. Το νερό εννοούσα, τέλος πάντων. Οπότε, να είστε καλά. Bye!